για συναρτησίες. Το απαντάει όμως εδώ ένας ότι ο τίτλος του τραγουδιού είναι αγάπη για τους γονείς. Γι' αυτό και στο ρεφρέν δεν καταλαβαίνεις τι λέει. Γιατί η αγάπη για τους γονείς δεν περιγράφεται με λόγια, αλλά μόνο με το συναίσθημα. Μπρο. Τι είναι αυτό? Ρε μπρο, κάτσε λίγο. Καταλαβαίνω το βαθύ νόημα ότι η αγάπη για τους γονείς δεν περιγράφεται με λόγια και λέξεις, αλλά μόνο με το συναίσθημα. Αλλά όχι και έτσι. Μπρο, αυτό είναι στην κυριολεξία που γάτσα τυρί κακάο. Σε ποια γη και ουρανό εκφράζεις έτσι την αγάπη σου για τους γονείς σου? Βασικά, μισό λίγο. Μανά. Έλα. Ρε εσύ, το ξέρω ότι είναι λίγο άκυρο αυτή τη στιγμή, αλλά θέλω να σου μιλήσω. Τι έγινε? Κοίτα, μάνα, για αρχή θέλω να σου πω ένα τεράστιο ευχαριστώ για ό,τι κάνετε εσύ και ο μπαμπάς για μένα. Που δουλεύετε από το πρωί ως το βράδυ και παρόλα αυτά συνεχίζετε να έχετε ενέργεια για να με προσέχετε, για να με φροντίζετε και να με στηρίζετε. Και το ξέρω ότι πολλές φορές ίσως φαίνομαι αχάριστος και ότι δεν το εκτιμάω γιατί δεν σας το δείχνω συχνά. Αλλά ήθελα να σου πω ότι... Ότι? Αγόρι μου, είσαι καλά? Ρε Γιώργο! Καλέ! Ρε Γιώργο! Γιώργο! Ρε ηρέμησε ρε αγόρι μου, θα πάθεις τίποτα? Ρε Γιώργο, σταμάτα! Γυναίκα, να σου πω, τα αρρώστια βρακιά μου είναι πλημμένα. Τι? Μπουρι τσάρα. Μπούρι τι? Μπουρι τσάρα. Μπούρι ψάρα. Τσάρα. Ναι, YouTube, sorry, αλλά αυτό ακούω στην κυριολεξία. Τι φάση? Είναι μήπως εκεί στο κοινό κανένας φίλος του που την έχει μεγάλη και τον έκανε shout out? Shout out στον αδερφό μου τον Μπλέντι από τους Αγίους 40 που είναι σήμερα μαζί μας. Τε τσίψο τε κάρε το μότρε, μπρο. Και στο Γιάννη από την Πάτρα. Τσακαλώς. Μπούρι, πουτσάρα. Πολύ πρικισμένος ρε αγόρι μου. Τι είναι αυτό το πράγμα ρε μπρο? Ό,τι καλύτερο σε Ναι, δεν ξέρω.